subscribe. Σταμάτα ρε. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Άγγελος εδώ και σήμερα θα βγάλουμε ένα υπέροχο βιντεάκι. Τι γελάρμα. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να παίξουμε εδώ πέρα λίγο Lone Wolf και ό,τι γίνει μάγκες μου, εσείς θα αποφασίσετε. Λοιπόν, πάμε. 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 Να ξέρετε, έχω και ένα φίλο μου δίπλα, οπότε γνωρίζετε αυτό. Βάλτε Scorpion. Ναι, Will Scorpion. Πήρα skin Edgar. Ναι, οκ. Το έχουμε ρεβάσει βίντεο. Αυτό το πάμε εδώ. Πάμε. Μάγκες μου, θα βάλω λίγο. Και ωραία. Ω, καλά. Yeah. Το μεταξύ και τελειώνω αυτό το λόγο. Λοιπόν. Θέλω να κάνετε όλοι ένα sub και ένα like. Μην κάνετε. Τι λέει μωρέ ψεύτη. Λοιπόν, να γίνουμε πάμε. Ναι, θα ήθελες. Μην το χτίσει. Πόσα subscribers έχεις, 2. Μέχρι στιγμής, δεν ξέρω. Σταμάτα! Yeah. Σταμάτα ρε! Σταμάτα γαμό! Τελείω. Σταμάτα ρε. Είναι εκεί. Μαγκές, να κάνετε tag το καλύτερο άτομο που ξέρετε και να βάλετε και ένα like. Καλά, δεν μεταξύ εγώ παίζω έχω φίλους μου παίζω μπροστά. Περιμένω. Είναι γαμό. What? Wow. Μάγκες, όποιος θέλει μπορεί να ζητήσει για ένα βιένα. Δεν τρέπομαι. Και να ξέρετε, άμα θέλετε μπορώ να διαβάσω τα σχόλια. Οπότε ό,τι θέλετε στείλτε. Μπορώ να βοηθήσω. Λοιπόν. Κοίτα. Μέσα. Είναι ωραία. Ξέχασα να πω μάγκες μου ότι άμα θέλετε μπορείτε να στείλετε αυτό το βίντεο σε ένα φίλο σας και να του πείτε διάφορα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα πάμε να παίξουμε. Σταμάτα ρε. Δεν πειράζει, μια φορά. Yeah. Μάγκες, sorry αν δεν μεγάλο το βίντεο, απλά ξέρετε. Δεν χρειάζεται. Εντάξει, και πρώτο δεν είναι κακό. Μάγκες, θα προσπαθήσουμε. Θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε, ξέρω εγώ, ένα 100 εγγραφές.
Γαμό. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε 100 εγγραφές όπως ξαναείπα. Για μπας και φτάσουμε ένα μεγάλο ποσό. Ωραία, αυτά. Συνεχίζουμε. Άγαμο. Λοιπόν. 4-2. Πέφτει κάτω. Άγαμο. Σταμάτα ρε. Γαμώ. Α, τελείωνε. Ναι, εκεί. Λοιπόν. Αυτά μάγκες. Γεια σας παιδιά. Bye. Ωραία βίντεο. Δεν είναι κακό. Πώς σου φάνηκε? Μάτω.